Γεια σας παιδιά, είμαστε πάλι εδώ και θα παίξουμε Pixel Gun 3D. Είναι διαφορετικό παιχνίδι, απλά μου άρεσε πολύ, γι' αυτό θέλω να το παίξω. Επίσης έχω σβήσει το Mobile επειδή για κάποιο λόγο δεν πιάνει, δεν πειράζει, εντάξει. Αυτό εδώ το recorder, τώρα κάνω το record. Μου φαίνεται καλό, δεν ξέρω ακόμα, αλλά ας δοκιμάσουμε. Θα παίξουμε Pixel Gun 3D. Αν είναι λίγο γνωστό παιχνίδι, αυτό που σκοτώνεις πάνω σε κτίρια, ξέρω, όχι. Αλλά δεν έχει αίματα. Ναι, δεν έχει αίματα, αυτό είναι παράξενο. Απλά γίνεις ένα αγγελάκι και πετάς στον ουρανό. Ναι, έχει πολύ πλάκα αυτό. Μη ρουφάς τα σάλια σου. Επίσης για κάποιο λόγο όλο με βγάζει από εδώ. Ο γιος εντωμεταξύ όπως πάντα Minecraft, κλασικός Minecraftάς. Δεν έχω άλλο παιχνίδι να παίξω. Minecrafter. Δεν έχω άλλο παιχνίδι. Ωραία, θα ανοίξουμε το Lucky Chest. Γι' αυτό ελπίζω να γίνεται να το... Δεν έχω άλλο παιχνίδι γι' αυτό. Ω, 10 gems, πώς και έτσι ρε φίλε. Το βίντεο φταίει, Γιώργο. Καλά, δεν πειράζει. Λοιπόν, το Team Fight είναι το κανονικό deathmatch, είσαι ένας εναντίον πολλών. Το CO Survival είναι είστε πολλοί εναντίον τεράτων. Το Flag τέτοιο είναι με σημαίες, ο ένας πάει να πάρει τη σημαία του άλλον. Το Point, αυτό εδώ δεν θυμάμαι τι είναι. Αυτό το Deadly Games μου αρέσει πολύ και αυτό θα παίξουμε. Το Block Crash είναι κάτι σαν την Run του Minecraft. Απλά που έχεις τον πιστόλι και πυροβολάς από κάτω τους και τους σκοτώνεις. Το Team Strike είναι μια μικρή ομάδα 3 ατόμων, μία εναντίον των άλλων 3. Αυτό εδώ πέρα. Το Duel είναι ένας εναντίον ενός, τα 4 εδώ. Εμένα μου αρέσει το Ghost Town, έχει πλάκα. Είναι λες και είσαι μες στο τέτοιο, πώς το λένε. Και είναι το Sage, αυτό εδώ το πράγμα που το βαριέμαι. Είναι δύο ομάδες, η μία κουβαλάει αυτό εδώ το πραγματάκι που βλέπετε εδώ πέρα, κάτω δεξιά που είναι ανοιγμένο. Και το... πώς το λένε, και προσπαθεί να το βάλει μες στο κάστρο που είναι η άλλη ομάδα. Τώρα νομίζω ότι μπορούμε να παίξουμε το Deadly Games, αυτό εκεί που πας που σκοτώνεις, τέλος πάντων, είναι σαν το Team Fight, απλά παίρνεις πράγματα που σου δίνει από κάποια σαν chests. Και θα παίξουμε σε αυτό εδώ πέρα. Πατάω 2 φορές πάνω σε αυτό που θες ή ποτάς μία και του battle. Όπως είπα, με πετάει καμιά φορά, γι' αυτό και θα το κόψουμε το βίντεο στο μοντάζ μετά. Τώρα περιμένουμε να μπει κανένας, ωραία, είμαστε έτοιμοι. Και παίρνεις εδώ, καλά, σνάιπερ έπρεπε να πάρω. Ωραία φίλε, δεν μου αρέσει το σνάιπερ καθόλου. Έχει πολλά πράγματα εδώ να κάνεις, είναι πολύ ωραίο παιχνίδι, σας το λέω εγώ. Που δεν ξέρω και πολλά από παιχνίδια, αλλά μου αρέσει. Αυτό έχει σημασία. Όπα. Γιατί μπαίνω συνέχεια μέσα στο τέτοιο. Εδώ αυτό το πράγμα που πονάει. Είναι κάτι σαν, ξέρω εγώ, κλάσιμο. Πες. Αλλά να μην το πω καλύτερα. Α! Τι έκανα! Όχι, είναι απίστευτο. Αλλά δεν πειράζει, δεν μου άρεσε έτσι καλώς το τέτοιο. Δεν μου άρεσε έτσι καλώς το sniper. Μετά έχεις spectate να κάνεις ή βγαίνεις από στο quit κάτω αριστερά. Again για ξανά, το λέει και λέξη. Εδώ έχω μια τάπα του Γιώργου. Πλαστική. Γκολ 0. Συμμετοχές 21. Κανονικά μου λένε Γιώργο. Αλλά ψεύτικα πώς σε λένε. Αλλά κανονικά μετά. Πρέπει να βρούμε ένα ωραίο όνομα και για το Γιώργο. Ω, αυτό είναι καλό. Nick the Greek είμαι εγώ και Nick είναι το όνομά μου. Άρα δεν μπορώ να σε λένε και σε ένα Nick the Greek, είναι αδύνατο. Γιατί χτυπάω που να είναι. Γιατί χτυπάω που να είναι. Έλα εδώ, σύμβολο μου. Γιατί το Minecraft Μπράβο, έχει μου. το ξέρεις. Καλά, ναι, αυτό είναι κατά λάθος. Έλα εδώ ρε. Πού πας ρε τρελέ. Εγώ να βάλω γυαλί ρε φίλε. Πας ρε τρελέ. Αυτό κανονικά σε έχει 2 hits. Βάλε μέσα ρε σφαίρα.
Άντε γεια. Άντε γεια. Με τη στόνα και... Νίκησα. Νίκησα. Κάνεις έτσι μωρέ. Άντε γεια. Μπα. Ρουφίχτε. Μπα. Κάνεις... Έχω καιρό να νικήσω σε αυτό. Και τώρα που κάνω το βίντεο, νίκησα. Σταμάτα να κάνεις έτσι να κουνιέσαι ρε φίλε. Γιώργο, είμαι στο μάτς. Εγώ έχω πάρει φωτιά. Εγώ- Αλλά είμαι εγώ έχω υπερβολικός πάρει όπως φωτιά πάντα. για να βρω μάιν, γιατί θα το σπάσω το μάιν για να το ρωτήσω. Α, Γιώργο, κλασικός Minecraft. Α, αυτό είναι φλογοβόλο, πολύ καλό. Έλα, Όχι, αυτό δεν είναι το χειρότερο μου, ναι, έπεσα, πώς το ξέρω. Ναι, έπεσα. Έπεσα. εντάξει, Κάσω αυτού του κόσμου. πάρουμε όλο. Συγγνώμη, παιδιά. Γιατί... Και να σπάσουμε με μέτρα με το χέρι. Μπράβο, Γιώργο. Γιώργος, η έξυπνη επιλογή. Πώς και δεν με έχει πετάξει ακόμα. Παράξενο αυτό, αλλά τέλος πάντων. Είναι παράξενο, αλλά όχι κακό. Α, και αυτό εδώ το πιστόλι είναι καλό, το έχω κι εγώ. Το κανονικό είναι έχεις όλα τα όπλα που έχεις, δηλαδή αυτά που βλέπετε εδώ κάτω, μαχαίρι, αυτό το όπλάκι έχω εγώ και κάποια άλλα που έχει τις σκενές θέσεις. Αυτά. Και πυροβολάς τους άλλους και είστε ομάδες. Όχι, φεύγω Πάω πάω. στραβά πέτρα. Πάω αλλού. Έχουμε μείνει 2 παίχτες. Εγώ και άλλοι 2 ή... Α, τρέχω επειδή δεν προλάβω. Εγώ και άλλοι 2 ή εγώ και άλλος ένας. Ποτέ δεν το έχω καταλάβει αυτό, δεν πειράζει. Εδώ κάνεις... Κιου, κιου, Δεν έχω σκάψει το πολύ κιου. Δεν χρειάζεται να σκάψεις βαθιά για να βρεις γκράβελ, παιδάκι μου. Όσο κάτι θα σκάψει για να βρω μια Γιατί σφαίρα. πετάω σφαίρες όπου να είναι. Α, κάποιος μου έδωσε μια σφαίρα τσάμπα. Αχα. Φίλε, χαλάω τσάμπα τις σφαίρες μου. Αυτό είναι πολύ κακό πράγμα. Πού πήγε αυτός, όχι. Κακίδα να πάω. Πολύ κακή. Α! Λογικά από εδώ θα έχει πάει αυτός ο τύπος. Πονάω. Όχι. Πολύ κακίδα να πάω. Πού είσαι ρε φιλάρα. Όχι, εγώ πρέπει να πάω. Ω, ένα μικρό πλάκι, αυτό είναι άσχετο, τι να το κάνω. Ας το κρατήσουμε όμως τώρα. Α, πέθανα, όχι! Όχι! Δεν το πιστεύω, δεν το πιστεύω. Είναι απίστευτο! Θα παίξω όλους 2 αγώνες. Στοιχηματίζω ότι θα νικήσω. Ναι. Εντάξει. Αυτό το παιχνίδι μ' αρέσει πάρα πολύ. Συνεχίσεις το βίντεο. Νομίζω κάτι θέλω να ανακοινώσω. Α, ναι. Αν χάσεις, δεν θα συνεχίσεις το βίντεο. Θυμήθηκα κάτι άσχετο, ότι σήμερα δεν έχω πάρει τα ακουστικά μου. Αλλά δεν πειράζει. Α, ναι. Έλα εδώ εσύ. Έλα εδώ ρε, πού πας. Αχα, ακούω σφαίρες. Δεν σημαίνει πάντα καλό αυτό. Α! Ελάτε ρε κοτούλες, είστε και 2 γυναίκες, τι να σας κάνω. Ωραία. Α! Το λάμα έχει κάτι πάνω στο τέλος το ηγρούμενο ρε φίλε. Πώς έκανες πόνο εκεί πάνω. Πώς έκανες πόνο εκεί Σπονιάστηκα. πάνω. Αυτό έπρεπε να το δείτε. Σπονιαστικά βασικά. Φίλε. Γιατί σπάω. Γιατί πώς είναι για στο ίδιο σημείο, τι έγινε. Κάτι έκανα λάθος, κάτι πάτησα λάθος. Αχα. Τι πάτησες λάθος μου πά. Να τελείωσε το παιχνίδι. Έχασα. Τελευταίο μάτς θα νικήσω Γιώργο, πρέπει να με ενθαρρύνεις παιδί μου. Εντάξει, θα λέω βλακίες για να χάσεις. Θα χάσει μία. Θα παράμε το σπίτι. Αυτό είναι χάλια. Ενώ άλλαξε.
Επίσης θέλω μια φορά να κάνω Skywars με κανένα challenge, επειδή το έχω δει και από άλλους YouTubers. Και μου άρεσε πολύ, ρε φίλε. Βέβαια είναι λίγο βλακή, αλλά είναι και ωραίο μαζί. Είναι λίγο βλαγία. Ναι, Λεγόμενο. έχει πλάκα του. Όχι. Το ήξερα ότι θα έπεφτα. Ταμπλάρια. Ναι, Γιώργο, σε παρακαλώ. Τον χάσω κανένα. Γιώργο, έχω χάσει ήδη. Που σημαίνει ότι το βίντεο σταματάει, λοιπόν. Παιδιά, αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like. Γράψτε και ένα καλό σχόλιο. Επειδή νίκησα, άντε, γεια. Και subscribe, κλασικά, share και ό,τι άλλο θέλετε. Αλλά καλά πράγματα, Και τα λέμε στο επόμενο παιχνίδι.